Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κρέπες. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω βασική συνταγή για κρέπες. Εντάξει, μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε είτε αλμυρές είτε γλυκές. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να φτιάξουμε τις κρέπες μας. Έτσι είναι πολύ εύκολη συνταγή. Εδώ έχω 500 γραμμάρια γάλα φρέσκο. Θα βάλω 2 αυγά. ...50 γραμμάρια βούτυρο. Το βούτυρο να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη. Μισό κουταλάκι αλάτι. Ανακατεύω λιγάκι. Και θα ρίξω και 180 γραμμάρια αλεύρι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα φτιάξουμε ένα χυλό. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά να φύγουν οι σβόλοι που μπορεί να έχουμε από το αλεύρι. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, έχουμε ένα τηγάνι, εντάξει. Ψεκάζουμε λίγο, 1 κουταλιά του γλυκού βάζετε, δεν βάζετε παραπάνω. Αλείφουμε με ένα πινέλο. Βάζουμε 1 κουταλιά της σούπας υλικό. Διορθώνουμε έτσι το τηγάνι μας να είναι λίγο ζεστό. Λοιπόν, και εφόσον διορθώσαμε, ανοίγουμε τη φωτιά μας χαμηλά και περιμένουμε να τηγανιστεί. Δεν χρειάζεται, ξεκολλάει αμέσως. Βλέπετε το τηγάνι που έχω δεν είναι κάποιο ειδικό τηγάνι, έτσι. Ξεκολλάει μόνο του, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Θα αρχίσει να βγάζει τώρα φουσκαλίτσες και έτσι θα καταλάβουμε ότι θα αρχίσει να ξεκολλάει. Περιμένουμε να τηγανιστεί. Μπορείτε να τις γεμίσετε και με αλμυρή γέμιση και με γλυκιά, έτσι. Μπορείτε να τους βάλετε ό,τι θέλετε. Εγώ αυτές θα τις κάνω σουφλέ, δηλαδή θα βάλω μέσα τυριά και η κρέμα γάλακτος και θα τις κάνω σουφλέ. Θα σας το δείξω και αυτό, έτσι, βλέπετε, ξεκόλλησε. Το βάζουμε να ψηθεί. Ψήνουμε και από τις δύο μεριές. Τώρα αν θέλετε να το κάνετε να είναι στρογγυλή σαν σχήμα, μπορείτε τώρα όταν θα τη βγάλετε να την ακουμπήσετε σε ένα τσέρκι και να την κόψετε να την κάνετε στρογγυλή. Στην ουσία, επειδή είναι πολύ λεπτή, ψήνεται αμέσως, δεν έχει πρόβλημα. Μόλις αρχίσει και βγάζει αυτά τα καφέ, τα στιγματάκια που βλέπετε, ξέρουμε ότι η κρέπα μας είναι έτοιμη. Λοιπόν, κλείνουμε τη φωτιά, παίρνουμε την κρέπα, ψεκάζουμε, αλείφουμε το ταψάκι μας,
Βάζουμε μια γεμάτη κουταλιά της σούπας από την κρέπα, από τον χυλό μας. Όπως είναι έτσι, όπως το βλέπετε κλειστό, διορθώνουμε. Να πάει η κρέπα μας παντού, να πάει η γέμιση μας παντού και τώρα ανάβουμε τη φωτιά. Ξέρω, θα μου πείτε τώρα πολλές κυρίες δεν έχετε γκάζι. Εντάξει, τη βάζετε, ζεσταίνετε, την ακουμπάτε σε ένα άλλο τέτοιο, κάνετε την αλέφετε με λάδι κτλ. Και ξαναβάζετε πάλι στη φωτιά. Τώρα για 1 λεπτό δεν παθαίνει τίποτα το μάτι, εντάξει. Μέχρι να ξεκολλήσει αυτή, κοιτάξτε τι ωραία που έχει γίνει, βλέπετε. Περιμένουμε, θα ξεκολλήσει μόνη της. Το μυστικό στη συγκεκριμένη συνταγή είναι χαμηλή φωτιά. Δεν θέλουμε να την κάψουμε δηλαδή. Βλέπετε, κοιτάξτε, ξεκόλλησε. Δεν την γυρνάτε, την αφήνουμε 2 λεπτά να ψηθεί καλά από τη μία μεριά για να μπορέσουμε να γυρίσουμε και από την άλλη. Λοιπόν, η κρέπα μας είναι έτοιμη. Έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο εγώ θα κάνω και τις υπόλοιπες. Εντάξει. Λοιπόν, οι κρέπες μας είναι έτοιμες. Εντάξει. Να τις φτιάξετε. Βγάζει 8 με 9 κρέπες σε 24 με 26 ταψί. Πιο λίγες αν τις κάνετε σε πιο μεγάλο, σε 28-30. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!